η εξαγορά της ZeniMax Media, μητρικής εταιρείας της Bethesda Softworks από τη Microsoft, δημιούργησε σίγουρα αναστάτωση στην αγορά των βιντεοπαιχνιδιών. Καθώς η Bethesda βρίσκεται πίσω από πολλούς επιτυχημένους τίτλους παιχνιδιών, μετά την εξαγορά τα μελλοντικά παιχνίδια της εταιρείας ενδέχεται να απευθύνονται αποκλειστικά σε κονσόλες Xbox και PC. Η εξαγορά έχει ήδη επιφέρει αλλαγές, αφού η υπηρεσία Xbox Game Pass της Microsoft διαθέτει πλέον 20 εκπληκτικά παιχνίδια της Bethesda. Ακολουθούν τα 7 καλύτερα παιχνίδια της εταιρείας που μπορούν να παίξουν τώρα οι συνδρομητές του Xbox Game Pass. Το Fallout 4 αποτελεί το τέταρτο μέρος της σειράς Fallout και είναι ένα βιντεοπαιχνίδι ανοιχτού κόσμου που αναφέρεται σε μια μετααποκαλυπτική εποχή. Το παιχνίδι κυκλοφόρησε στις 10 Νοεμβρίου 2015 για Windows, PlayStation 4 και Xbox One. Ωστόσο, μετά τη συμφωνία της Microsoft και της ZeniMax Media, το παιχνίδι δράσης αποτελεί πλέον μέρος του Xbox Game Pass. Το Wolfenstein The New Order της Machine Games είναι ένα παιχνίδι δράσης πρώτου προσώπου που κυκλοφόρησε από την Bethesda το 2014 για Windows, PS3, PS4, Xbox One και Xbox 360. Το παιχνίδι διαδραματίζεται σε ένα εναλλακτικό σύμπαν όπου οι Ναζί κέρδισαν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αποτελεί ιδανική επιλογή για όσους αρέσκονται σε πολεμικά παιχνίδια. Ένα από τα καλύτερα παιχνίδια της Bethesda είναι και το The Elder Scrolls V Skyrim, το βιντεοπαιχνίδι δράσης ανοιχτού κόσμου. Ακολουθεί το ταξίδι του Dragonborn για να νικήσει τον Alduin που θέλει να καταστρέψει τον κόσμο. Εκτός από τη βασική ιστορία, οι παίκτες πρέπει να ολοκληρώσουν πολλαπλές παράλληλες αποστολές για να προχωρήσουν στα επόμενα επίπεδα του παιχνιδιού. Για όσους προτιμούν τα παιχνίδια τρόμου, το The Evil Within της Tango Gameworks είναι μία από τις καλύτερες επιλογές του Bethesda Game Pass. Στο παιχνίδι, οι παίκτες πολεμούν τρομακτικά πλάσματα, χρησιμοποιώντας όπλα διαφόρων ειδών. Η τρομακτική φύση του The Evil Within προσφέρει την ιδανική ατμόσφαιρα για όσους αρέσκονται σε παιχνίδια αυτού του είδους. Το Prey θεωρείται ένα από τα καλύτερα βιντεοπαιχνίδια του 2017 που δημοσιεύτηκε από την Bethesda Softworks και αναπτύχθηκε από την Arcane Studios. Η ιστορία λαμβάνει χώρα σε ένα εναλλακτικό σύμπαν όπου οι παίκτες προσπαθούν να επιβιώσουν ενάντια σε μια εχθρική εξωγήινη δύναμη. Πρόκειται για ένα παιχνίδι shooter τρίτου προσώπου που ενσωματώνει συναρπαστικά στοιχεία stealth και RPG. Ένα από τα καλύτερα παιχνίδια δράσης όλων των εποχών είναι και το Dishonored της Arcane Studios. Διαδραματίζεται στη φανταστική πόλη Dunwall και διηγείται την ιστορία του Κόρβο Ατάνο, ο οποίος κατηγορείται άδικα για τη δολοφονία της αυτοκράτηρας των νήσων. Ο Ατάνο υποστηρίζεται από μια ομάδα ανταρτών και του The Outsider που δίνει στον Ατάνο μαγικές ικανότητες στην προσπάθειά του να αποκαταστήσει την αλήθεια. Στο Xbox Game Pass είναι επίσης διαθέσιμο το Dishonored 2, το οποίο αποτελεί συνέχεια του Dishonored και είναι εξίσου συναρπαστικό. Τέλος, το Doom Eternal είναι ένα από τα παιχνίδια του Bethesda Game Pass που πρέπει οπωσδήποτε να παίξετε. Φυσικά το Doom Eternal ήταν ήδη διαθέσιμο στο Xbox Game Pass πριν από τη συμφωνία μεταξύ Microsoft και Bethesda. Στο παιχνίδι γίνεστε ο Doom Slayer, ο οποίος θέλει να εμποδίσει δαίμονες από την κόλαση να καταλάβουν τη γη.